Έχω κουραστεί να ακούω για την κρίση. Φτάνει για με την κρίση. Πάρτε μια κάμερα, πάρτε ένα τηλέφωνο, κάντε κάτι, επισκεφτείτε τα μουλτιράμα. Ερωτευτείτε, χαρείτε το καλοκαίρι. Πείτε άφρα παιδάκι, βγείτε στην παραλία, παλαμουτιαστείτε, κάντε τα δικά σας. Φτάνει με αυτή την κρίση. Ο Έλληνας παίρνει και θα περνάει καλά. Το μόνο που θέλουμε είναι λίγη ζωή. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται να... Θα πάψουμε να περνάμε καλά. Γκρινιάζουν αυτοί που δεν έχουν λεφτά. Γκρινιάζουν εκείνοι που έχουν λεφτά. Δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Με την γκρίνια. Πρέπει να το ζούμε λίγο. Έχεις κάποιο όνειρο στη ζωή σου να πραγματοποιήσεις που δεν έχεις κάνει ακόμα? Θέλω να γίνω σκηνοθέτης. Το παλεύω, αλλά εντάξει. Καλά τα πάω μέχρι στιγμής. Εντάξει, το παλεύουμε. Δεν πρέπει να... Λέω να γίνω σκηνοθέτης για να πραγματοποιήσω όλες τις ιδέες και όλα τα όνειρα που έχω. Θέλω να αποτυπώσω αυτά που σκέφτομαι στην οθόνη. Τι ταινία θες να κάνεις? Θέλω να φτιάξω την πρώτη 3D τσόντα. Με γυαλιά τώρα που υπάρχουν και τηλεοράσεις, να πούμε Full HD και 600Hz και τα λοιπά, που τις καλύτερες προσφορές τις έχει το Multirama. Θέλω έτσι να χαρούμε όλοι. Αν συναντούσα την Αντζελίνα Τζολί, την υπέρτατη γυναίκα, θα προσπαθούσα να την κάνω να συμμετάσχει στην ταινία μου. Αν τα κατάφερνα, θα της έλεγα να κάνουμε ένα private εκεί πέρα, να πούμε, λίγο για να μπει στο πετσί του ρόλου. Αυτά εντάξει. Και πιστεύεις μετά από αυτό θα γινόταν δική σου? Δεν ξέρω, υπάρχουν πολλές όμορφες να πούμε. Μετά θα πήγαινε στην επόμενη όμορφη. Ποια πιστεύεις ότι είναι η πιο δυνατή σου ατάκα που μπορεί, δεν μπορεί να αντισταθεί μια γυναίκα? Εξαρτάται από τη γυναίκα. Όλες είναι εντάξει, ατάκες, υπάρχουν πολλές τότε. Ανάλογα τη γυναίκα, από ποιο μέρος είναι, ξέρω εγώ, την κατάσταση, βράδυ, μέρα, στο κρεβάτι, στο μπαρ, στο καφέ, είναι διάφορες καταστάσεις. Alright. Alright. Ζήσε τη στιγμή. Αυτό θα έλεγα. Γιατί η ζωή είναι μικρή. Και άμα δεν ζεις τώρα που, είμαι και μικρός, θα μείνουν μετά κουσούρια και θα περάσω τα παιδιά μου. Αν κάνω, βρεθεί κάποια γυναίκα. Αυτό. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ.